για να ρίξει ένα από μόνη της παιχνίδι και γι' αυτό είναι ιδιαίτερα διασκεδαστική για τα παιδιά. Από 4 έως 5 ετών θεωρείται κατάλληλη ηλικία για να αρχίσει ένα παιδί. Κάνει καλό στο σώμα και στο πνεύμα, βελτιώνει την παρατηρητικότητα, την συγκέντρωση, την ευαισθησία και την αποφασιστικότητα. Κάνει καλό στο νευρομυϊκό σύστημα, ενισχύοντας τη δύναμη του παιδιού. Επίσης, υιοθετεί έναν υγιεινό τρόπο ζωής. Τα παιδιά που γράφονται στο Rockway χωρίζονται σύμφωνα με την ηλικία τους σε ομάδες των 2 έως 5 ατόμων. Για παράδειγμα, υπάρχουν τα εξής γκρουπ: 5 έως 7 ετών, 7 έως 9 ετών, 9 έως 12 ετών. Σύμφωνα με την ηλικία διαμορφώνεται το ανάλογο πρόγραμμα. Γενικά το πρόγραμμα έχει παιγνιώδη μορφή, ιδιαίτερα σε μικρές ηλικίες, ώστε οι μικροί μας φίλοι να το απολαμβάνουν περισσότερο και ταυτόχρονα να ωφελούνται από αυτό. Ο βασικός εξοπλισμός στην ουσία είναι μόνο τα παπούτσια.